Δεν μπορείς να φανταστείς το τι γινόταν εδώ. Τώρα τι να σου πω, δεν μπορείς να το φανταστεί άνθρωπος, ανθρώπινος νους. Φωνάζαν βοήθεια, σφυρίζανε, ό,τι όσοι ξέραν μπάνιο πέφταν στη θάλασσα κολυμπούσαν να βγουν με το κολύμπι, κάτι σκηνικά τρελά. Όλα αυτά τα σωσίβια που βλέπουμε εδώ είναι κόσμος. Και ήρθαν εδώ, ήρθαν για να βρουν ένα μέρος να ζήσουν. Να βλέπεις αυτό το που γίνεται και να πεις εμένα δεν με ενδιαφέρει. Δεν είναι έτσι τα πράγματα όμως. Ευχαριστιώσαι άμα κάνεις κάτι ένα καλό. Σίγουρα την ταλαιπωρημένη άνθρωπο. Ευχαριστιώσαι. Για αυτούς τους ανθρώπους που σώσαμε είμαστε ήρωες, για αυτούς. Αλλά προσωπικά εγώ δεν νιώθω ήρωας. Γιατί, τι ήρωας. Αυτό που έπρεπε να κάνω θα το έκανε. Οποιοδήποτε άνθρωπος θα το έκανε. Evita el exceso.